Καλημέρα, καλημέρα. Σήμερα ο Θεός μας έχει κάνει τη χάρη και μας έχει χαρίσει μια υπέροχη μέρα και βέβαια την εκμεταλλευτήκαμε. Και έχουμε δύο εκπλήξεις. Η μία έκπληξη είναι δίπλα μου, είναι ο φίλος και συνάδελφος, δημοσιογράφος, ο Παναγιώτης. Παναγιώτη μου. Καλημέρα και από μένα. Προφανώς δεν θα μπορούσα να χάσω τέτοια υπέροχη ευκαιρία για ταξίδι. Με το που άκουσα ταξίδι, εγώ πρώτος. Σήμερα θα επισκεφτούμε τα δύο πανέμορφα χωριά στην άλλη πλευρά της Μεσσηνίας, στον Ταΐγετο. Θα επισκεφτούμε το Καρβέλι πρώτα και το Λαδά. Δύο χωριά τα οποία είναι χωμένα μέσα στην αγκαλιά του Ταΐγετου. Κάναμε μια υπέροχη διαδρομή. Και μετά που θα πάμε, Δημήτρη? Αφού δούμε το ένα χωριό και το άλλο, το οποίο είναι απέναντι. Το ένα με το άλλο είναι περίπου 2 με 3 χιλιόμετρα. Μετά, παιδιά, θα αράξουμε και θα πάμε σε ένα υπέροχο πανηγύρι ιστορικό. Το Κουτσαβίτικο Πανηγύρι. Και γιατί λέγεται Κουτσοβίτικο, Δημήτρη? Δεν ξέρουμε εμείς ακόμα και πιστεύω πολλοί δεν γνωρίζετε το όνομα. Γιατί λέγεται Κουτσοβίτικο, γιατί λέγεται το χωριό Καρβέλι, γιατί λέγεται Λαδά. Αυτά δεν τα ξέρουμε. Εμείς τώρα μόλις ήρθαμε και ο σκοπός μας είναι να ταξιδέψουμε και στα δύο χωριά εδώ στον Ταΐγετο, πολύ μέσα στον Ταΐγετο, γιατί έχουμε σκοπό να πάμε και σε ένα ποτάμι που υπάρχει πάρα πολύ χαμηλά. Υπόψη είμαστε σε υψόμετρο 600 και μέτρα. Αλλά θα τα μάθουμε όλα αυτά. Μαζί θα τα μάθουμε τώρα καθώς θα ξεκινήσουμε την εκπομπή. Αλλά και τι άλλο θα μάθουμε μέσα από εδώ? Θα δούμε πολλές νέες εικόνες, θα μιλήσουμε με πολλούς ανθρώπους, αρώματα, γεύσεις. Φυσικά θα δούμε και την ιστορία και τον πολιτισμό του κάθε χωριού. Και γενικότερα θα δούμε πράγματα που δεν έχουμε ξαναδεί. Έτσι. Και θα φάμε και πράγματα που κάποια τα έχουμε ξαναφάει, όπως η γουρνοπούλα. Σε κάθε πανηγύρι εδώ στη Μεσσηνία έχει γουρνοπούλα. Αλλά και κάποιες άλλες τοπικές γεύσεις που μας είπαν ότι θα έχουν. Δεν ξέρουμε ακόμα, έχουμε έρθει πολύ νωρίς εμείς εδώ πέρα. Ήρθαμε νωρίτερα για να κάνουμε τη βόλτα μας. Προφανώς να έχουμε άπλετο χρόνο, να εξερευνήσουμε κάθε πτυχή του χωριού. Έτσι ακριβώς. Ο καιρός μας είχε κάνει τη χάρη, όπως σας είπαμε. Και τώρα πάμε να ξεκινήσουμε αυτή την πανέμορφη διαδρομή. Και θα τα πούμε. Τώρα πάμε να τα πούμε. Ρε φίλε, τι μαγεία είναι αυτή. Κάναμε μια ωραία διαδρομή μέσα από τον Ταΐγετο. Συναντήσαμε ό,τι βότανο υπάρχει, το μυρίσαμε στην κυριολεξία. Και φτάσαμε πρώτη στάση εδώ στο Λαδά. Με αυτή την απίστευτη θέα. Για να δούμε και αυτή τη θέα λοιπόν. Κοίτα τι θέα έχουν από εδώ πέρα. Ωραία κρυμμένη ορεινή παράδειση και όπως κάθε παράδεισος βλέπει από κάτω τη γη. Καταρχήν, Δημήτρη, ανοίγουν τα μάτια σου, βλέπεις αυτό εδώ και ανοίγουν πραγματικά ορίζοντας μέχρι κάτω οι βουνοκορφές εδώ, έτσι. Τα σπίτια, τα παραδοσιακά. Ο αέρας πολύ καθαρός, δηλαδή όλες αυτές οι μυρωδιές. Όλες οι μυρωδιές. Δηλαδή... Μυρίζει κάτι σαν τίλιο. Έχει ένα δέντρο εδώ πίσω μας, το οποίο είναι το τίλιο. Αυτό που λέμε το τίλιο. Πολλά αρώματα. Πολλά αρώματα και εικόνες πάρα πολύ πλούσιες. Και μυγάκια, χρυσόμυγες. Να τις, εδώ έχουμε και χρυσόμυγες. Στη φύση είναι και αυτά, είναι πάρα πολύ ωραία. Εμένα με εντυπωσιάζει, φίλε, η χαράδρα, η τεράστια χαράδρα που υπάρχει. Και ξαφνικά εδώ στη χαράδρα γίνεται κάτι σαν πεδιάδα και βλέπεις τα δύο χωριά, ο Λαδάς και το Καρβέλι, να είναι χτισμένα απέναντι ένα από το άλλο και να είναι σκαρφαλωμένα στις πλαγιές. Αυτό, ναι. Τι ανακαλύπτουμε? Δεν έχουμε έρθει τώρα. Ερχόμαστε, πρώτη φορά ήρθαμε και απλά κάνουμε τη βόλτα μας για να δούμε τα διάφορα σημεία. Έτσι όπως θα κάνετε και εσείς όταν έρθετε, ψάχτε το. Μην περιμένετε να ακούσετε. Εσείς οι ίδιοι θα ανακαλύψετε ένα σώρο πράγματα. Και βέβαια σε λίγο που θα συναντήσουμε και τον πρόεδρο, τον Μιχάλη, ο Μιχάλης θα σας πει και 10 πράγματα παραπάνω από όσα έχετε δει. Θέλω τώρα να φύγουμε από εδώ, να πάμε πίσω στην Πλατεΐτσα, να δούμε λίγο και την Πλατεΐτσα και μετά πάμε να βρούμε τον Μιχάλη. Πάμε. Παιδιά, το νεράκι είναι παγωμένο, είναι μπούζι. Έχει που έχει δροσιά το μέρος, έχουμε και αυτό το νεράκι το οποίο πραγματικά λες και είναι υποψυγείο. Ήπιαμε το νεράκι μας και τώρα διαπίστωσα κάτι. Σαν του Λαδά το νερό δεν θα βρεις σε άλλα μέρη. Με μια γουλιά δεν θες γιατρό, με δύο την κάτσαμε. Βρίσκεις θέρι. Νομίζω θα το δω βέβαια τα πλάνα, θα τα δω. Όταν τα μοντάρουμε νομίζω ότι πια πάνω από 2 φορές. Πρέπει να πια 2 φορές. Οπότε στην καλύτερη θα περιμένω να έρθει ένα τέρι να μου πει Δημήτρη μου, έλα εδώ πέρα. Δεν συνεχίζω γιατί θα φάω ξύλο. Οπότε ναι, όποιος λοιπόν θα έρθει να πίνει εδώ πέρα το νεράκι του, να βρει τέρι. Έτσι μας έχουν πει, έτσι λέει ο μύθος εδώ, ότι όσοι πίνουν έχουν βρει το τέρι τους.
Πάμε όμως εμείς να μην βρούμε τώρα το τέρι μας, αλλά να βρούμε τον Μιχάλη τον πρόεδρο, ο οποίος θα μας μιλήσει και θα μας δείξει πώς ήταν ένα από τα παλιά μικρά καφενεία, παύλα μίνι μάρκετ, παύλα παντοπολία του χωριού. Πάμε. Μια χαρά. Λοιπόν, είναι υπέροχο το χωριό σου. Καταρχήν αυτό μας έκανε εντύπωση είναι το πώς είναι χτισμένο πάνω στις πλαγιές, μέσα χωμένο μέσα στην καρδιά του τα ήγε του, και το δεύτερο μας έκανε εντύπωση είναι αυτές οι μυρωδιές που έχει και βέβαια ανακαλύψαμε και το τίλιο πριν λίγο. Διάφορα φυτά εδώ, όπως το θρούμπι, νέτα, είναι πολλά φυτά. Τσάι, πιο πάνω στο βουνό. Έχει πολλά. Έχει πολλά βότανα γενικά. Και εδώ είναι το παλιό καφενείο. Ήτανε παλιά, είχαμε 8 καφενεία, τώρα έτσι. Να μπούμε μέσα. Υπολειτουργεί. Πάμε να μπούμε μέσα. Πάμε. Εντάξει. Πιο κλασικό δεν γίνεται, παιδιά. Πιο κλασικό δεν υπάρχει. Έρη, έλα μέσα, γιατί δεν είναι μόνο αυτός ο χώρος. Είναι και εδώ πέρα που φτιάχναν τους καφέδες, όλα αυτά. Έτσι ήταν το παλιό καφενείο του χωριού, παιδιά. Δεν είχε και ένα σωρό πολυτέλειες, είχε τα βασικά. Εσύ, Μιχάλη, τα ξέρεις καλύτερα. Τι περιλάμβανε ένα τυπικό καφενείο παντοπολείο του χωριού? Είχε όπως καφέ, τσίπουρο, ούζα, τέτοια ποτά, κανιαμπύρα. Από βασικά αγαθά, δηλαδή τι είχε, αλεύρι? Ορισμένα είχαμε και 2-3 ήταν παντοπολία, πουλάγανε απ' όλα. Τα βασικά που δεν τα βασικά που χρειαζόταν. Ψυγεία δεν υπήρχαν παλιά, είχαν τα βασικά. Αυτά είναι. Είναι μέρη τα οποία θα ταξιδεύουν. Τώρα εμείς το ζούμε και το ταξιδεύουμε αυτή τη στιγμή, αλλά θέλουμε να σας το μεταδώσουμε. Να σας μεταδώσουμε αυτό το ταξίδι στον χρόνο που κάνουμε. Γιατί και όλα και το Καρφελί είναι δύο χωριά τα οποία είναι σε κόντρα, σε πείσμα των καιρών. Έχουν κρατήσει το χαρακτήρα και την προσωπικότητα στα χωριά αυτά και εννοείται πως έχουν κρατήσει και την παράδοση. Και τώρα που λέμε για παράδοση, πού θα μας πας? Θα πάμε εδώ να δούμε δίπλα την έκθεση αργαλιού, ναι. Μετά το Μουσείο της Κοινότητας απάνω και την Εκκλησία. Και του Παναγίου Ταξάρχων που είναι διατηρατέα από την εφορία Βυζαντινών αρχαιοτήτων. Από πότε είναι αυτή? Το 14ο αιώνα. 14ο αιώνα. Έχουμε να δούμε ακόμα πολλά. Πάμε λοιπόν να καθίσουμε εμείς εδώ να πιούμε ένα καφεδάκι και μετά πάμε εδώ πιο κάτω που είναι το μουσείο να δείτε και εκεί πέρα ιστορία. Πριν πάμε στο Λαογραφικό Μουσείο, θα επισκεφτούμε ένα άλλο πιο ειδικό μουσείο. Σαν μουσείο, η έκθεση αργαλιού είναι του Συλλόγου των Απανταχού Λαδέων. Και μελλοντικά προβλέπεται όλη αυτή η αίθουσα κάτω να γίνει το μουσείο όλο, να έρθει και το πάνω κάτω. Είναι με την όχετα ηγέτου και θα γίνει ένα σύγχρονο λαογραφικό μουσείο εδώ. Αυτό τι κτίριο ήταν παλιά? Αυτό ήταν δημοτικό σχολείο. Μέχρι πότε, καταρχήν πότε φτιάχτηκε το δημοτικό σχολείο? Φτιάχτηκε το 1956 από ένα ευεργέτη Σπηραία που ήταν στο εξωτερικό. Και εν συνεχεία λειτουργήσε μέχρι το σχολείο μέχρι περίπου το 1995, κάπου εκεί τελείωσε. Άρα μιλάμε για ένα παλιό κτίριο το οποίο το αξιοποιήσατε. Ναι, και τώρα με την όχετα ηγέτη έχουν βγει 300.000 ευρώ που θα γίνει ένα σύγχρονο λαογραφικό μουσείο. Πολύ ωραία, γιατί το χρειάζεται, έχετε πολλά μαζεύσει. Θυμάμαι, είχατε μαζεύσει και άλλες φορές. Πάμε μέσα να δούμε το μουσείο. Τα ειδονάκι και εγώ νερά απ' τα βλάκι. Τα ειδονάκι και εγώ νερά απ' τα βλάκι. Μιχάλη, φαντάζομαι κάθε νοικοκυρά που ήταν χρυσοχέρα και άξια έπρεπε να έχει ένα αργαλιό, έτσι. Παλιά τα περισσότερα σπίτια είχαν αργαλιούς, τα περισσότερα σπίτια. Και αυτό έδειχνε και το χαρακτήρα της γυναίκας. Βέβαια, παλιά δεν υπήρχαν αυτά, τα φτιάνανε όλα αυτά στους αργαλιούς. Πώς εδώ αυτό το κουρελόφυλλο που λέμε, αυτό είναι εδώ, το έχουν φτιάξει τώρα οι γυναίκες πρόσφατα. Φτιάχνουν την πρίκα τους ουσιαστικά, έτσι. Την πρίκα τους, ναι. Τότε δεν ήταν να φτιάξουμε ωραίο μαλλί και ωραία φορέματα ακριβά και τέτοια. Όχι, τότε η νοικοκυρά εξαρτιόταν κατά πόσο μεγάλη πρίκα έχει και μάλιστα από τα χεράκια της. Γιατί δεν φτιάχναν μόνο χαλιά, φτιάχναν και ρούχα. Φτιάνανε, ναι, διάφορα. Αυτά τώρα από τι ύφασμα? Από τι κλωστή? Τώρα δεν ξέρω πώς λεγόταν. Πρόβατα και τέτοια φαντάζομαι, έτσι. Μάλλον για την κουτσαβίτικη φορεσά ξέρω λεγόταν αλατζάς. Που φτιάχνανε τις κουτσαβίτικες φορεσές. Λεγόταν αλατζάς. Τώρα τα άλλα δεν γνωρίζω. Τι να πεις τώρα για αυτά? Τι να πεις για αυτά? Μετά είχαμε τις ραπτομηχανές, πάμε σε πιο σύγχρονη τεχνολογία. Τότε, εδώ καθόντουσα παιδιά, αυτά έκανα παιδάκια. Εντάξει παιδιά, ό,τι πιο καλύτερο υπάρχει.
Τα θυμάμαι αυτά, τα βάζανε ακόμα και σε σπίτια στην Αθήνα. Στα σπίτια δίπλα στάνταρ υπήρχε το τηλέφωνο. Στάνταρ. Σωστά. Ναι. Και ήταν η κουτσομπόλα. Έτσι λεγότανε. Τουλάχιστον έτσι ξέρω σε κάποια χρόνια το λέγανε κουτσομπόλα. Γιατί ήταν δίπλα το τηλέφωνο και καθόντουσαν με τις ώρες και μιλάγαν. Έχει και την ομορφιά του. Και βέβαια όλα τα άλλα. Πάμε τώρα να φύγουμε από εδώ. Μας πιέζει λίγο χρόνος, αλλά πάμε να δούμε και τα άλλα από πάνω. Αυτό εδώ ήταν το κουδούνι του. Το κουδούνι του Δημοτικού Σχολείου. Ναι. Έτσι. Και καλούσαν τα παιδιά. Χτύπαγε το κουδούνι και μαζευόταν τα παιδιά, μαζευόμαστε μέσα στην αίθουσα. Πόση ώρα διάλειμμα ήταν τότε? Δεν θυμάμαι τώρα, κάνα τέταρτο, δεν θυμάμαι ακριβώς όσο ήταν. Είχαν πιο πολλή ώρα δηλαδή δασκαλία σχέση με σήμερα? Απογευματινό, στις αρχές είχαμε και απογευματινό. Ναι, ναι. Φεύγαμε το μεσημέρι, πηγαίναμε σπίτι, τρώγαμε και ξαναγυρίζαμε. Μάλιστα. Και βέβαια όλα τα άλλα υλικά εδώ πέρα, το σίδερο που βάζαμε μέσα, το κάρβουνο, το αναμένο. Έχουμε όμως και αντικείμενα από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπως αυτό εδώ το κράνος. Ναι, αυτό το έχω βρει έξω σε κάποιο χτήμα εκεί, μέσα σε θάμνους. Είχαν περάσει από εδώ Γερμανοί. Είχαν περάσει, ναι. Είχαν κάνει καταστροφές. Είχαν κάψει στο πάνω χωριό 10 σπίτια, τα είχαν κάψει. Είχατε Αλλά κάποιους τους πυροβόλησε από μακριά, φοβήθηκαν και φύγανε, δεν κάψαν άλλα. Τα καίγαν όλα. Πάλι καλά. Και με τέτοια βλάση που είχε εδώ. Μάλιστα. Και αυτό ρε παιδιά εδώ πέρα, έλα Έρη να δεις εδώ λιγάκι. 1972, παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Κοίτα τα παιδάκια όλα, τι όμορφα. Είχατε πολλά παιδιά τότε στο χωριό, έτσι? Πάνω από 40. Πάνω από 40, Μάλιστα. Το λέω γιατί είναι κάπως λίγο απομακρυσμένο το χωριό σε σχέση με κάποια άλλα. Βέβαια έχετε κρατήσει τις ομορφιές του. Ναι, εντάξει, είχε κόσμο, ήταν αλλιώς. Λοιπόν, φεύγουμε τώρα από εδώ. Το μουσείο είναι αυτό που βλέπετε. Θα γίνει το μεγάλο το μουσείο που αναμένουμε να γίνει μέσω του προγράμματος. Θα γίνει κάτω η αίθουσα όλοι. Θα είναι υπέροχο. Ναι, θα σμίξουν όλα εκεί τα πράγματα. Όλα αυτά. Και άλλα. Είναι και άλλα τα οποία δεν τα βλέπετε. Τα έχουν φυλαγμένα για να τα βάλουν στο μουσείο. Και βέβαια και η προσωπική σου συλλογή, η οποία είναι υπέροχη. Ναι. Την έχουμε δει, τώρα δεν προλαβαίνουμε, άλλη φορά. Θα δείξουμε πλάνα γιατί έχουμε φροντίσει. Εμείς πριν 3 χρόνια είχαμε ξανάρθει εδώ πέρα. Ωραία. Θα δείξουμε όμως πλάνα γιατί έχει μια πάρα πολύ ωραία συλλογή. Η οποία βέβαια εντάξει, σου έχει και ένα κόπο. Δεν μαζεύει σαν έτσι, τα παίρνω και τα βάζω. Και τα φρόντιζες, θυμάμαι ότι τα έχεις καθαρά, ωραία. Ναι. Το προσέχω. Πάμε. Πού θα μας πας τώρα? Πάμε στην εκκλησία. Πάμε στην εκκλησία. Πάμε στην εκκλησία γιατί σε λίγο πλησιάζει και η ώρα του πανηγυριού. Πάμε. Ναι. Εδώ είμαστε λοιπόν στην εκκλησία Παμεγίστων Ταξιάρχων. Παλιά εκκλησία και φαίνεται κιόλας. Παλιά του 14ου αιώνα. 14ος αιώνας. Παλιά ήταν μοναστήρι, υπήρχε εδώ το οποίο το έχουν γκρεμίσει τώρα. Είχε κι άλλο. Υπήρχε μοναστήρι εδώ και το έχει γκρεμιστεί αυτό εδώ πέρα και έχει γίνει η εκκλησία ενιαία. Ωραία. Είχε επέκταση. Άρα ήταν μοναστήρι, παιδιά, αυτό. Είναι διατηρητέα εκκλησία από την εφορία Βυζαντινών αρχαιοτήτων. Είναι διατηρητέα. Ωραία. Ναι. Μπορούμε να μπούμε μέσα, έτσι. Ναι. Πάμε. Ελάτε. Ήρθαμε λοιπόν και μέσα. Μικρό. Ναι, είναι μικρή. Μικρό, αλλά βλέπω ότι έχει πάρα πολλές τοιχογραφίες και μάλιστα παλιές. Ο πάνω ο κάτω είχε γίνει μετά, όταν γκρεμίστηκε το μοναστήρι. Από εδώ και πάνω είναι όλο τοιχογραφίες και το τέμπλο είναι πολύ μεγάλης αξίας. Είναι παλιό έτσι και το τέμπλο. Παλιό, ναι. Είχε πάθει φθορές εδώ πολλές τοιχογραφίες. Από τι είναι φθορές, γιατί βλέπω και κάποιες ρογμές, δηλαδή είχαμε θέματα σεισμών. Ευτυχώς ο πρώην Περιφερειάρχης, ο κύριος Νίκας, μας έβγαλε 30.000 ευρώ και φτιαχτήκαν όλες αυτές οι ρογμές που υπήρχαν και τέτοια. Αυτές οι φθορές που γίνονται εδώ πέρα, φαντάζομαι από τη μια είναι το γεωλογικό της περιοχής που έχει και γρασία, είναι και ψηλά και όλα αυτά, αλλά ξέρουμε ότι και ο Ταΐγετος δεν είναι και κανένα σεισμούλι που και που. Εντάξει, είχε γίνει σεισμό, αλλά με το σεισμό δεν είχε επηρεαστεί σχετικά, ελάχιστο. Με τους Γερμανούς επηρεάστηκε? Με τους Γερμανούς όχι, δεν την είχαν πειράξει. Καλό αυτό. Δεν πρόλαβαν να την κάψουν. Δεν πρόλαβαν να την κάψουν. Λοιπόν, παιδιά, οι τοιχογραφίες είναι φανταστικές και πώς καταλαβαίνουμε ότι δεν τις έχουν πειράξει οι Οθωμανοί ή οι Γερμανοί. Γιατί πολύ απλά δεν έχουν ξύσει τις κόρες από τα μάτια. Είναι κάτι που το συνηθίζαν ιδίως οι Οθωμανοί, που ξύνανε τις κόρες από τα μάτια για να βεβηλώσουν ουσιαστικά και να εξαφανίσουν την αγιότητα, την όποια αγιότητα πειράζανε.
Πες μου, εδώ πέρα λειτουργεί κανονικά, δηλαδή έρχονται εδώ πέρα, κάνουν εκκλησία. Λειτουργεί μία ναι, μία όχι, γιατί έχει και το Καρβέλι ο ιερέας, έχει και τα δύο χωριά και πηγαίνει μία εκεί, μία εδώ. Μία εκεί, μία εδώ. Ο κόσμος που έρχεται το επισκέπτε θέλει να το δει, γιατί αυτές οι γεωγραφίες, όλα αυτά που σας δείχνουμε τώρα. Το επισκέπτεται πολύ, ναι. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω. Δηλαδή έχετε τόσες ομορφιές που αναρωτιέμαι, τα ξέρουνε. Τους τα δείχνουμε και μέσα από την εκπομπή, τους τα λες και εσύ σαν πρόεδρος. Τα λέμε, ναι, και έρχεται ο κόσμος. Έρχεται. Αυτοί που έρχονται τώρα για το μηχανοκίνητο αθλητισμό, και θα πάω τώρα εκεί πέρα και εμένα, γιατί δεν είναι μόνο έρχεσαι με το μηχανάκι και κάνεις αυτή την ωραία διαδρομή και μπαίνεις στο ποτάμι και όλα αυτά, αλλά αυτοί οι ίδιοι θα έρθουν και στην εκκλησία π.χ. να θαυμάσουν τις αγιογραφίες και τα άλλα. Οι περισσότεροι έρχονται, οι περισσότεροι ζητάνε και έρχονται. Ναι. Οπότε μπορεί να γίνει ένα ωραίο πακέτο, και τώρα που θα φτιαχτεί και το λογογραφικό, να γίνει ένα ωραίο πακέτο και να προσελκύσει τον κόσμο. Να πει ο κόσμος: ξέρω, θα πάω εκεί, θα πάω σε 10 πράγματα όμως, δεν θα πάω μόνο σε ένα. Αυτό το προβλέπουμε, ναι. Πιστεύω θα γίνει. Θα γίνει και αυτό. Ωραία, λοιπόν. Θαυμάστε λίγο τις αγιογραφίες και εμείς τώρα φεύγουμε και πάμε πού, Πρόεδρε? Πάμε για το πανηγύρι πέρα. Πάμε για το πανηγύρι. Εκεί... Πάμε να δούμε και το Καρβέλι. Θα δούμε το Καρβέλι πρώτα. Πρώτα το Καρβέλι. Ναι. Ωραία. Πάμε πρώτα το Καρβέλι και μετά, παιδιά, έχουμε. Καλά, εμείς θα χορτάσουμε και γουρνοπούλες και διάφορα. Εσείς θα χορτάσετε θέαμα. Και μπήκαμε μέσα στην καρδιά του Καρβελίου. Και εδώ βρύσει. Παντού βρύσει, παντού πηγές. Τόσο ευλογημένος τόπος. Το Καρβέλι θυμίζεται για τις πολλές βρύσεις που έχει. Οι περισσότερες βρύσεις ήταν από τη διάνοιξη του δρόμου τότε και παλιές, και μπουκάρανε εξάνοιγαν τα νερά και φτιάνανε και πέρα τις βρύσιες. Και ήταν και η κάθε γειτονιά, η κάθε βρύση, γιατί τότε δεν είχε το χωριό σωλήνες να πηγαίνουν αυτόματα στο οποίο ερχόταν και παίρνανε μετά στις στάμινες παραδέρες που τις λέγατε. Εδώ πέρα τώρα ουσιαστικά δεν είμαστε στην πλατεία του χωριού, γιατί η πλατεία είναι πιο πέρα. Είναι 50 μέτρα, 100 μέτρα από την πλατεία του χωριού. Και εδώ τι ήταν και το έχετε φτιάξει έτσι ωραία? Εδώ ήταν παλιά ένα γύρισμα, ερχόταν το φορτικό από την Καλαμάτα και ερχόταν σε αυτό το σημείο και έπαιρνε τον κόσμο τα πράγματά του, τα κεράσια, τα κάστανα, πατάτες, τα φορώναν πάνω ανθρώποι, όλα τα πράγματα και τα πήγαν στην αγορά, στην παλιά αγορά στην Καλαμάτα και τα πουλάγανε. Εδώ ήταν το γύρισμα του λεωφορείου, που να πούμε. Οπότε εδώ καθόταν ο κόσμος με την πραμάτια του, καρύδια, κεράσια, τι βγάζει εδώ ο τόπος και τα πηγαίναν στην αγορά στην Καλαμάτα. Στο 50-62 αυτή η εποχή. Εντάξει, παλιά δεν ήταν η δρόμος. Και εδώ γινόταν και τα περισσότερα στη Φεθέρια. Επειδή η πλατεία ήταν 5-6 καφενεία, ο καθένας έπιανε τον άλλον, έλα πάμε στη βρύση να μας ακούνε για να πατρέψει την κόρη του αλουνού ή το γαμπρό του αλουνού να γίνει σε Πεθέρια. Εδώ τα περισσότερα σε παιδιά έχουν γίνει σε αυτή την πλατεία. Έτσι γινόταν τα λαβέρια, όχι μέσω ίντερνετ και Instagram και διάφορα τέτοια. Πες μου τι βγάζει καταρχήν ο τόπος, γιατί άκουσα πριν για προϊόντα, αλλά δεν μας είπες όλα τα προϊόντα. Ο τόπος αυτός τα σηκώνει όλα αυτή. Ξεκινάμε από τις ελιές, οι ματσολιές. Έχει και ελιές. Πάνω, το ψώμετρο και το... Είναι ειδική η ποικιλία ματσολιές. Ματσολιές. Οι τσακιστές ελιές που λέμε. Ναι. Στο κάτω Καβέλι παράγουμε την καλαματιανή ελιά, την κορανέικη. Ναι. Και φεύγουμε από τις ελιές, πάμε στα κεράσια. Αυτή τη στιγμή έχουμε έντονα, πώς το λένε, παραγωγή πολύ κεράσι στον τόπο μας. Και κάστανα, καρύδια. Τι άλλο θες, καλύτερες ντομάτες, καλύτερες πατάτες, βασολάκια, όλα. Ό,τι θα καλλιεργήσει βγαίνει εδώ αυτό το σημείο. Άρα ήρθε εδώ ο Θεούλης, λέει τι ωραία. Σε αυτό το χωριό και σε όλα τα χωριά. Σας έκανε δώρα εδώ. Όπως λέμε την πατάτα τσακουστή αλλογωνία. Για μένα είναι η καλύτερη πατάτα στην Ελλάδα, στη αλλογωνία. Γιατί το νερό που ποτίζεται είναι πολύ κρύο.
και είναι μέσα στα έλατα. Εκτός βέβαια αυτού, το ότι είσαστε και μέσα στον Ταΐγετο, έχουμε και την αξιοποίηση ότι έχετε και πάρα πολλά βότανα. Εμείς στη διαδρομή μας συναντήσαμε πολλά βότανα. Εντάξει, εγώ θα πω εδώ 2-3 βότανα. Τα πιο γνωστά βλέπω θυμάρι, κατάλαβα, τα άλλα δεν τα ξέρω. Το πρώτο βότανο είναι η ρίγανη, καλύτερη ρίγανη στον κόσμο. Ναι. Το τσάι του Αγίου που βγαίνει Γνωστό, πάνω. γνωστό. Το τσάι του Αγίου του. Ρίγανη, το θυμάρι, θρούμπι, μέντα, πολλά ακόμα. Γι' αυτό οι μελισσοκόμοι προτείνουν να φέρνουν τα μελίσια εδώ στην Άνοιξη, γιατί βάζουν αρωματικά μέλι μέσα στην κυψέλη και παίρνουν το Και κάνει και καλό μέλι. καλό μέλι. Μάλιστα, ωραία. Φεύγουμε τώρα από εδώ και πάμε στην πλατεία. Έτσι. Ναι. Πάμε στην πλατεία να δούμε και το καφενείο, γιατί θυμάμαι είχατε και Θέλω ένα να πούνε καφενείο. και δύο επισκέψεις, δύο Βεβαίω. Να πούνε και οι επισκέπτες τώρα, είπαμε, έρχεται κόσμο εδώ πέρα για το κοτσαβίτικο πανηγύρι. Και εδώ λοιπόν έχουμε κόσμο. Για ελάτε εδώ. Ελάτε, ανέβείτε. Ελάτε. Come here, come on. We are from TV station Kalamata. So we have an episode here. The Greek Village Life is the name of our show, and he is the president of here of Karveli. Now I want your opinion about this beautiful place. Very nice, and the people are close together. There's a feast or something going on. Like a fest, no? Huh? Yes. Very nice. But it's green. All is All green. You go with very And beautiful. very nice people. Very nice people, very beautiful nature Yes. around here. Nature, yes. Herbs. Τι άλλο έχουμε, κρέας, meat. You will eat meat No. to the fest. You don't eat? Yes, but we didn't go to the feast. You don't go to the feast? It's for the villages, huh? Okay. Yes. So, and many waters. Okay. Yes. Where are you from first of all? Belgium. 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 You are together, of course. Okay. And you came here for what reason? For tourists? Tourism. Yeah. Tourist. To see 14 days. all. We have Greece Sea all. We have there. Is it Every your year. first time here? No, It here, is the yes, first but time. Yes. last year we went to Patras, Uh, the northern region of Yes. Of Peloponnese. Peloponnesus. Ναι, this is the upper side of Peloponnese. Πρόεδρε, το βρήκα φανταστικό το τοπίο σου. Thank you very much. Bye. Kisses. Το βρήκαν φανταστικό το μέρος. Είναι από το Βέλγιο. Μαγευτήκανε. Είπαμε το Καρβέλι Το και όλα τα εκτιμάνε. χωριά στο Ταΐγετο είναι το πολύ. Μόνο θέλει λίγο αξιοποίηση από όλους. Όχι από τους βουλευτές, από το τέτοιο, από τους κάτοικους. Όλοι πρέπει να βοηθήσουν ο καθένας να ανοίξει το σπίτι του, να τα νοικιάζουν, να τα καθαρίζουν. Αυτό είναι μεγάλο πλήγμα. Είναι άλλη μεγάλη υπόθεση αυτό με τα σπίτια. Να τα καθαρίζουν, να τα ανοίγουν και όταν τα ανοίγει ένα σπίτι, γεμάει το χωριό κόσμο και αρχίζει και ο Δήμος να ρίχνει περισσότερα λεφτά στα χωριά. Παρ' όλα αυτά, οι άνθρωποι που ήταν από το Βέλγιο, είδατε το πόσο εκτιμήσαν τον τόπο, πόσο μαγευτήκανε. Που σημαίνει ότι οι ξένοι τα εκτιμάνε περισσότερα από εμάς που τα έχουμε συνηθισμένα. Μου φαίνεται. Όπως σας είπα κάτω στη Βρύση, εδώ από κάτω σε ένα σπίτι, αγόρασα γύρω στο Πάσχα, ένας Αμερικάνος και θα μένει μόνιμα εδώ στο χωριό και λίγες μέρες στην Αθήνα. Και γιατί δουλεύει και μέσα στο σπίτι του και από την Αθήνα. Και δεν είχαν καμία σχέση από το Καρβέλι. Τους άρεσε η μαγεία. Το βρήκαν στο ίντερνετ και το αγόρασαν. Τους άρεσε. Πάμε τώρα στην άλλη πελετέτσα να μου δείξει το παλιό καφενείο. Ναι, Πάμε. και πολλά καλά καφενεία. Ωραία. Πάμε να δούμε το συγκεκριμένο γιατί το είχαμε ξαναδεί. Και θέλω να δω πώς είναι τώρα μετά από 3 χρόνια. Πάμε. Φτάσαμε λοιπόν και στην πλατεία του χωριού. Εδώ είναι το πρώτο που θα συναντήσουμε μετά από αυτές τις πηγές που είδατε και όλα αυτά που κάναμε. Εδώ μπορείτε να κάνετε μια στάση γιατί έχει μια υπέροχη θέα. Και κάποια στιγμή κάποτε είχε και ένα πλάτανο, θυμάμαι. Ναι, λοιπόν. Ήταν ένα τεράστιο πλάτανο γύρω περίπου 105 χρονών, το 29, δηλαδή 100 χρόνια περίπου. Και έπιασα μύκητες που ξερώνονται όλα τα πλατάνια στην Ελλάδα και στον κόσμο. Δεν είναι μια αρρώστια που δεν μπορεί να βρεθεί για θεραπεία τους. Ναι. Και αυτός ο πλάτανος κόλλησε με αυτή την αρρώστια. Το 23 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά, το 24 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 25 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 26 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 27 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 28 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 29 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 30 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 31 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 32 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 33 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 34 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 35 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 36 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 37 τον κόψαμε και 1 χρόνο μετά. Και 1 χρόνο μετά, το 38 τον κόψαμε και
αποκρεμματίστηκε το μολυσμένο πλάτανο από την πλατεία και το 23 φύτεψα άλλα Εκ νέου, 2-3 πλατάνια και μια μουριά και βλέπεις κάθε χρόνο η πλατεία αρχίζει και κάνει τη σκιά του. Όπως είμαστε εδώ από κάτω στη σκιά του, να έρχεται ο κόσμος στα τραπεζάκια να πίνει το νεράκι ή να κάνει το κολατσό του. Και ένα καφέ, πρόεδρε μου, φτιάξε και ένα καφέ εδώ πέρα. Ο καφές. Ένα καφενείο εδώ πέρα είναι τόσο ωραία θέα, τόσο απίστευτο. Όχι, 1 και 3 και 4. Ναι. Γιατί ένα καφενείο δεν. Ποιος είναι, ο Δήμος, ποιος δίνει τις άδειες να το κάνουμε, να τελειώνουμε. Να τους μαλώσουμε, τηλεοπτικά εδώ. Εντάξει. Είναι πολύ, μπλέκονται κι άλλοι, από ό,τι κατάλαβα. Δεν μπλέκονται πολύ, οπότε δεν έχω ρίξει να ανοίξουν το καφενείο στο καφενείο. Όποιος θέλει είναι ελεύθερο να ανοίξει, υπάρχουν ακίνητα. Ήταν λίγο μπαλάματα, να σου πω, Δεν πειράζει. Να θέλει να ανοίξει. Είναι 19 χιλιόμετρα και άμα μαδευτεί όπως ο Καβέλη έχει μαγαζί, θα ανεβαίνει κάθε Κυριακή πάνω ο Καλαμερανός να τρώει την καλύτερη πατάτα και την καλύτερη ντομάτα. Και όλα τα προϊόντα που έχουμε πει. Αλλά σε ένα τέτοιο μαρτυρικό κιόλας χωριό, και αυτό θέλω να μου πεις κάτι σε λιγάκι, φανταστείτε δεν έρχεσαι μια βόλτα στη φύση και στην ιστορία και στην παράδοση. Είναι και ένα χωριό το οποίο έχει μαρτυρήσει στην κυριολεξία από τους Γερμανούς και κάπου εδώ κάτι πάει να γίνει ωραίο. Πριν 2 μήνες ο Δήμος Καλαμάτα, το Άγιο Φλόρο και το πηγή κοινότητα Καβελή που ήμασταν στην πλατεία, θα δεχτούμε στο μαρτυρικό χωριό στο Δήμο Καλαμάτα. Τι σημαίνει μαρτυρικό χωριό? Ο Δήμος Καλαμάτα έκανε το έτοιμα που είχαν καταστρέψει την πόλη τότε και το Άγιο Φλόρο όλο το χωριό. Και το κάτω Καβέλι και στο πάνω Καβέλι και το είχαν κάψει και οι Γερμανοί το 41-42. Και ο Δήμος έκανε το φάκελο, έχει πάει στο Υπουργείο και τώρα περιμένουμε την έγκριση από το Υπουργείο να πάει στο Πρόεδρο της Δημοκρατίας να γίνει ματρικό χωριό, γιατί το κάτω Καβέλι και στο πάνω το έχουν κάψει από άκρη σε άκρη. Και πριν 20-30 χρόνια που ήταν κάτι άτομα εδώ σε ηλικία, τώρα έχουν φύγει από τη ζωή, μου λέγανε τι συμβαίνει τότε στο 41-42 εδώ στο χωριό. Ήταν οι Γερμανοί και οι κάτοικοι ήταν στα καλύβια, δηλαδή στα καλύβια ήταν στα χτήματα που ήταν τα μικρά καλύβια. Εκεί μένανε κάτοικοι και εδώ οι Γερμανοί είχαν κάψει όλα τα σπίτια. Και στη διαδρομή με το μέσο μονοπάτι κάτω Καβέλι στο πάνω, όποιον βρίσκανε τους είχαν καθαρίσει. Και εδώ το πλάτο που είχαμε πει για λίγο, τρόμαξα να τον κόψω, γιατί μέσα στον κορμό του πλατάνιου ήταν από τις σφαίρες τα μολύβια και το μηχανάκι. Ναι, ήταν χωμένες μέσα στις σφαίρες και τρόμαξαμε να τον κόψουμε, γιατί ήταν όλο το πλάτο γαζωμένο από τις σφαίρες του Γερμανού, όποιος τις είχε κάνει αυτές τις δουλειές. Μακάρι να γίνει λοιπόν μαρτυρικό χωριό, γιατί είναι μαρτυρικό χωριό. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει μετά, άμα γίνουμε μαρτυρικό, κανείς δεν το ξέρει τι θα γίνει. Τι αξιοποίηση θα γίνει το χωριό. Πάντως θα δώσει περισσότερη σημασία το κράτος. Άμα γίνει ματηρικό χωριό, έχουμε κάτι παλιό φωτογραφίες, κάτι βίντεο από μερικοί άνθρωποι που ζουν ακόμη και τα θυμούνται. Αξιοποιήσουμε το κοινωνικό γραφείο σαν μουσείο και όποιος έρχεται να δει τι ιστορία ήταν εδώ στο Γάβελ. Ένα χωριό που έχει και ιστορία. Οπότε κάντε και ταξίδι και στην ιστορία, που σας το λέγαμε από την αρχή. Σε όλα τα χωριά κάνεις ταξίδι στην ιστορία. Θα απολαύσετε αυτόν τον υπέροχο τόπο. Απέναντι έχουμε ποιο χωριό είπαμε? Απέναντι είναι το χωριό Λαδά. Και μέσα. Κοιτάξτε το χωριό Λαδά. Και μέσα στο. Μέσα εκεί λοιπόν. Και μέσα στη μέση η οκισμένη μυαλή που είναι στο τοπική κοινότητα Καβελίο. Αυτή η μυαλή και αυτή η μεγάλη ιστορία, γιατί στη Δημητσάνα, ανάμεσα στη Νίτσα και Δημητσάνα, υπάρχει το μοναστήρι Μονή Μυαλών. Αυτή η εικόνα η Μονή Μυαλών είχε φύγει το 1400 από την βιοκισμό απέναντι εκεί στους Μυαλούς και είχαν πάει εκεί οι άνθρωποι και φτιάσαν το μοναστήρι και είναι το μεγαλύτερο μοναστήρι στη Δημητσάνα αυτή τη στιγμή. Θα πάμε να το επισκεφτούμε το μοναστήρι. Από εδώ ξεκινάει και φανταστείτε είναι στην Δημητσάνα πλευρά, από εκεί από την άλλη πλευρά. Μεγάλη ιστορία. Μεγάλη ιστορία. Και το 2016 ο σύλλογος Παναγία Σιδερόποντα την είχε φέρει την εικόνα κάτω στη Μυαλούς μετά από τόσα χρόνια. Και μετά παραμονή στη Σιδερόποντα την είχαν πάει απάνω στη Μονή Σιδερόποντα και είχε πολύ κόσμο και το κανάλι σας πολύ καλή εκδήλωση τότε.
Πάμε λοιπόν τώρα στη Μονή εκεί πέρα με τη Σιδηρόπορτα να το δούμε κι εμείς, να το δει και ο κόσμος. Ναι, θα δούμε στη Μονή Σιδηρόπορτα, είναι 1,5 χιλιόμετρα από το χωριό Να πάμε Γαρβέλη. τώρα να το δούμε. Η διαδρομή είναι φανταστική, θα βρούμε πολλές βρύσες, θα μιλήσουμε και για τη βρύση και θα πάμε πάνω στη Μονή Σιδηρόπορτα. Πάμε στη Σιδηρόπορτα και μετά πάμε να καταλήξουμε σιγά σιγά. Θα πάμε και από το χωριό Λαδά, αλλά θα πάμε και στο πανηγύρι που γι' αυτό ήρθαμε κιόλας. Πάμε. Εγώ η καταγωγή μου είναι από τα απέναντι χωριό Παρθένιος λέγομαι, είμαι 70 χρονών. Έχουμε ζήσει και καλά και άσχημα και με λύπη μου διαπιστώνω ότι ο Ταγίτος τελειώνει, παιδιά. Δηλαδή, Κατά ψέματα. Δηλαδή, εγώ όταν ήμουν παιδί ο Ταγίτος έβριζε από ζωή. Εγώ μαθητής στο δημοτικό σχολείο φτάσαμε 42 μαθητές και ήταν το πρώτο που έκλεισε. Δεν υπήρξε ποτέ καμία μέρημνα από τους... σωστό. Όλα αυτά είναι στο παρελθόν. Επειδή ο Ταγίτος. Εμείς τώρα έχουμε έρθει. Ιστορία. Έχουμε έρθει για την ιστορία. Θέλω να μας πεις καταρχήν για την ωραία μονή που είναι πάνω και πώς λέγεται, Σιδηρόπορτας. Για πες λίγα λόγια. Αυτό το μοναστήρι είναι παλιό, βυζαντινό. Χρησιμοποιήθηκε και σαν κρυφό σχολείο, το οποίο υπάρχει ακόμα τα κελιά. Δηλαδή αυτή η μονή. Είναι από πριν τους Τούρκους. Σας λέω, υπάρχουν κελιά τα οποία χρησιμοποιούσαν και για κρυφό σχολείο. Έγινε μια προσπάθεια για αναστήλωση, υπήρχαν προβλήματα, δεν υπήρχε δρόμος, δεν υπήρχαν. Τέλος πάντων, τώρα όμως με το Υπουργείο Πολιτισμού έχουν γίνει πολύ σοβαρές προσπάθειες, έχει γίνει αναστήλωση και προχωράνε πολύ ωραία, δεν μπορώ να πω. Είναι φανταστικό μέρος. Είναι επισκέψιμο. Ναι, θα το δείτε πηγαίνοντας, είναι από τις καλύτερες τοποθεσίες στην Αλλαγωνία. Με φοβερές πηγές, με πλατάνια ωραία. Ωραία. Βιάζουμε να πάμε και εκεί. Θα πάτε και θα το δείτε και θα δείτε ότι έχω δίκιο. Μάλιστα. Όμως, σας λέω παιδιά, ποιο είναι το λυπηρό. Δεν υπάρχει κόσμος. Χάθηκε ο κόσμος από τα χωριά. Τι να πω, μειώνεται συνέχεια και ο πληθυσμός Ελλάδας μειώνεται. Όλοι μειωνόμαστε. Ας καθίσουμε εμείς εδώ πέρα στα χωριά και ο καθένας στη μοίρα του. Τι να πω. Δυστυχώς, όπως είπες, ο καθένας στη μοίρα του, αλλά εδώ είμαστε καταδικασμένοι. Εγώ σου λέω, ήμουνα πρώτος που έφυγα εσωτερικός μετανάστης. Πήγα την οικογένειά μου στην Καλαμάτα γιατί τα παιδιά μου ήρθαν να πάνε σχολείο. Δεν υπήρχε σχολείο. Τι να κάνω. Ωραία. Ξαναγκάστηκα, μας ξαναγκάσανε. Θέλω να σου πω. Μας ξαναγκάσανε. Εμείς όμως εδώ πέρα θα έχουμε και να φάμε και να πιούμε όταν θα έρθουν δύσκολες μέρες. Δόξα τω Θεώ, ευλογημένος τόπος κατά τα άλλα. Θα έχουμε να φάμε και να πιούμε. Οι μας μπορούμε και τα συντηρούμε. Ναι. Και λίγοι από εμάς καταφέραμε και έχουμε και μέλουσα. Ναι. Έχουμε επόμενη γενιά που λέει. Εσείς λοιπόν θα μάθετε και τους επόμενους νέους το πώς θα επιβιώνουν. Πώς θα επιβιώσουν. Φίλε μου, πες μου σήμερα ποιος νέος αποφασίζει να κάνει οικογένεια στο χωριό. Ποια γυναίκα θα έρθει στο χωριό. Εντάξει, αυτό είναι. Όχι, να σας πω κάτι το μυστικό. Θα πάτε να πιείτε νερό από τη βρύση που λέει ότι θα βρει στέρι να πιεις 2 φορές στο λαδάκι. Αυτό θα κάνετε, παιδιά. Άμα θέλετε να βρείτε τέρι, αυτό θα κάνετε. Σας λέω, ανεβείτε πάνω στη Σιδηρόπορτα να δείτε και μετά θα μας πείτε. Πάμε λοιπόν για τη Σιδηρόπορτα να το δείτε και θα με συναντήσετε πάλι. Πάμε λοιπόν στη Σιδηρόπορτα και μετά θα συναντήσουμε ούτως ή άλλως τον Πάτερ που θα είναι και κάτω στο πανηγύρι. Πάμε. Ωραίο μέρος εδώ πέρα, το Γιοφύρι πάνω το 1800 και
Είμαστε στην καρδιά του Ταΐγιου του, παιδιά. Σκέτη Μορφιά. Δύσκολη διαδρομή, να τα λέμε κι αυτά. Μιχάλη μου, μας έφερε στον παράδεισο. Ένας κρυμμένος παράδεισος που έχει τα πάντα. Καταρχήν, καθώς ερχόμασταν, μύριζε παντού, δεν ξέρω, θρούμπι, θυμάρι, κάτι ήταν το οποίο μας είχε τρελάνει. Θρούμπι και θυμάρι έχει. Έχει απ' όλα. Έχει. Ήρθαμε λοιπόν εδώ, μια διαδρομή μεσαίου τύπου, όχι τραγική, αλλά εντάξει, με λίγο προσοχή ρισάντα. Ούτως ή άλλως στα κρυμμένα μέρη ο παράδεισος φαίνεται όταν είναι κάπου χωμένο και είναι δύσκολο να πας κάπως, εκεί θα βρείτε και τα καλύτερα. Έχουμε και το ποταμάκι πίσω δροσερό. Εδώ είμαστε στο ενδιάμεσο Λαδά Καρβέλι, είναι το λαδοκαρβελιώτικο γεφύρι που λέμε, το οποίο έχει χτιστεί το 1848. Παλιό, ναι. Από εδώ γινόταν και η συγκοινωνία παλιά που δεν υπήρχαν δημόσιος δρόμος, Σπάρτη Καλαμάτα. Παίρνανε από εδώ πάνω από το γεφύρι. Από εδώ από το γεφύρι περνάγανε με τα ζώα, με τα μουλάρια. Ναι. Και πηγαίνανε Καλαμάτα, ναι, και η Σπάρτη. Εδώ, όπως τη βλέπετε, έχει πολλά δέντρα εδώ πέρα, πλατάνια αυτά. Όσο και ζέστη να κάνει, εδώ έχει δροσιά μεγάλη. Ναι. Σαν και σήμερα, τώρα που μιλάμε, έχει ψυχρούλα. Ναι, δηλαδή, ψύχρα, ναι. Μπορεί και μια ζακετούλα, αν τη θέλαμε. Ναι, κάνει κρύο. Ιδίως τη νύχτα εδώ δεν μπορεί να κάτσεις με κουτομάνικο, κάνει πολύ κρύο. Ναι. Ας πούμε, αυτό το ποτάμι έχει περισσότερο νερό παλιά. Εντάξει, φέτος είναι δηλαδή αλλά παλαιά που λέμε, έχει ρίξει αρκετά νερά. Φέτος περνάει αρκετό νερό, ενώ πέρυσι περνάει ελάχιστο. Μικρός κατέβαινες εδώ πέρα. Παλιά ήταν και είχαμε 3 αλευρώμιλους εδώ. Έχει τα οποία ναι, υπάρχουν και άλλες πηγές προς τα κάτω και τέτοια, δουλεύανε 3 αλευρώμιλοι. Και τώρα δεν υπάρχει κανένας, έχουν καταστραφεί. Εντάξει, ναι. Να σου πω, εδώ πέρα κατέβαινες, κάνατε μπάνιο, τι κάνατε εδώ πέρα? Κάναμε, φτιάναμε κόλυμπους εδώ, φράζαμε το ποτάμι και κάναμε μπάνιο. Εγώ εδώ έμαθα μπάνιο. Το έφραζες για να ανέβει στάθμη? Ανέβαινε στάθμη, ναι, και κάναμε μπάνιο εδώ. Ωραία. Και ωραία χρόνια φαντάζομαι τότε. Ναι. Φαντάζομαι με γαϊδουράκια ή με τα πόδια? Ή με τα πόδια ή με τα ζώα, ναι, γαϊδούρια, μουλάρια. Μάλιστα. Τι άλλο έχει να σου προσφέρει αυτό το δάσος εκτός της ηρεμίας? Δηλαδή, είπαμε ότι έχει θυμάρι, θρούμπι. Τι άλλο έχει? Αγριογούρουνα, ξέρω κι εγώ. Εντάξει, έχει και αγριογούρουνα, έχει και τσακάλια, έχει όλα τα ζώα υπάρχουν. Υπάρχει οικολογική ισορροπία που λέμε. Υπάρχει ισορροπία. Της φύσεως. Καλό αυτό, γιατί και ο Ταΐγετος φημίζεται για τη φυσική ομορφιά του. Τώρα μας φέρανε και λύκους, έχουμε και λύκους. Οι οποίοι κάνουν για ζημιές στους κτηνοτρόφους. Μάλιστα. Έχει και λύκους, κύριοι, οπότε θα πούμε. Όχι, εντάξει, αλίμονο. Τη φύση να την απολαμβάνετε, πρέπει να την απολαμβάνετε. Όσο πιο άγρια η φύση και ζωντανή, τόσο πιο ωραία θα νιώσετε και εσείς και ζωντανά, έτσι δεν είναι? Βέβαια, ναι. Σε λίγο θα φύγουμε από εδώ πέρα. Και θα πάμε πού? Θα πάμε στο Πανηγυρίστρα, εκεί που κάνουμε το κουτσαβίτικο πανηγύρι. Έχουμε το σύλλογο, λαογραφικό σύλλογο στη Κουτσαβίτικη Φορεσά. Και θα υπάρχει, τώρα γίνεται εκκλησία πάνω, θα τελειώσει εκκλησία, μετά έχουμε μεζέδες, με γουρνοπούλες, σουβλάκια, πατάτες τηγανιτές, διάφορα εκεί, σαλάτες και αυτά. Υπάρχει ζωντανή μουσική. Ωραία. Ναι, και έχουμε και ένα δρόμενο, βράζουμε σαπούνι. Χωριάτικο σαπούνι, αλλά παλαιά. Πριν 3 χρόνια θυμάμαι, όταν είχαμε έρθει πάλι, είχατε το δρόμενο με το αλώνισμα. Με το αλώνισμα, ναι. Κάθε χρόνο κάνουμε και ένα δρόμενο. Και ένα δρόμενο διαφορετικό. Ναι. Οπότε σήμερα θα δούμε τα σαπούνια. Το σαπούνι, ναι. Ωραία. Σαπούνι. Λοιπόν, φεύγουμε τώρα από εδώ πέρα, από τον παράδεισο. Εμείς θα καθίσουμε και λίγο off the camera, να απολαύσουμε. Πάμε για φαγοπότη και χορό. Πάμε για φαΐ και για χορούς. Φύγαμε. Ωρε βασικός πουλάκι μου, βασικός μυρίζει εδώ. Ωρε βασικός μυρίζει εδώ, κάποια τον έχει στο χώρο. Ωρε βασιλικός και ματζούρανα, με ένα πουλί θα στείλω γράμμα. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπ
σαπούνι βάλαμε 3 κιλά καθαρό ελαιόλαδο, 6 κιλά νερό, 1 κιλό σαπουνόπετρα και βγήκε αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό είναι κατακάθαρο, βλέπετε είναι κατάλευκο το σαπούνι, το κόβουμε έτσι, 2 μέρες το έχω φτιάξει πριν, το κόβουμε όπως θέλει, ο καθένας σε μέγεθος που θέλει και έτσι, ώστε να μπορούμε να το πιάνουμε και να το χρησιμοποιούμε. Είναι κρύο, δεν είναι σε Πολύ ωραία. Θα μπορούσαμε να το βάλουμε και σε φόρμες που έχουν σχήματα, ναι, όπως και κάκια που φτιάχνουμε. Ναι, και να γίνουν ανάλογα ατομικά. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία το ελαιόλαδο, έχει φανταστικό άρωμα. Καμία σχέση με τα κλασικά. Θα μπορούσε βέβαια να έχει π.χ. λεβάντα, φιλιά λεβάντας ή κάτι άλλο και να είναι ακόμα διαφορετικό έτσι, τριαντάφυλλο. Τι νοικοκυρές που ήταν τότε. Και μας έμαθαν να συνεχίσουμε και εμείς τώρα. Χάρη στις λεγιάδες μας. Μάθε τέχνη και άστινα. Πότε χρησιμοποιείται αυτό? Αυτό θέλει λένε 6 μήνες για να γίνει, να χρησιμοποιηθεί. Το φτιάχνανε και το κάνανε μετά από 6 μήνες το κάνανε σε χρήση. Και μετά πόσο το διατήρησε αυτό? Αυτό δεν παθαίνει τίποτα για χρόνια. Για χρόνια. Ναι. Μάλιστα. Ωραία πράγματα. Όλα ανακύκλωσαν. Ακόμα και το λάδι το χρησιμοποιημένο είναι μια ωραία ανακύκλωση. Αντί να το Δεν πετάμε τίποτα. Δεν πετάμε τίποτα. Στην επαρχία έτσι είναι, δεν πετάμε τίποτα. Όλα έχουν το λόγο τους. Και κοντούλες αβάντα από φάγια να σου δώσουν τα αυγά τους και πάνε λέγοντας. Αυτά είναι. Πάμε να πούμε και στον κόσμο λίγα και να μιλήσουμε. Εδώ, τους δύο άντρες, η γυναίκα δεν θέλει. Πρέπει να μιλήσουμε και με τον κόσμο, δεν είμαστε μόνο πανηγυρία και φαΐ. Να μιλήσουμε με τον κόσμο γιατί ο κόσμος θα μας πει καλύτερα το πώς περνάει. Και πάνω απ' όλα έχουμε και τους φαν της εκπομπής, όπως εδώ πέρα το όνομά σου. Ανδρέας. Έχουμε λοιπόν τον Ανδρέα και τον Παναγιώτη. Παναγιώτη. Ανδρέας και Παναγιώτης. Λίγα λόγια για τη σημερινή εκδήλωση. Σήμερα είναι μια εκδήλωση το οποίο έρχεται πάρα πολύ κόσμος εδώ πέρα και είναι κάτι που το φανταστικό. Και πρέπει να γίνεται σε όλα τα χωριά αυτό το πράγμα. Μαζεύει κόσμο έτσι. Βέβαια. Και βλέπει και συναντιέται και ο κόσμος που έχει καιρό να συναντηθεί. Είσαι από εδώ? Είμαι από Καλαμάτα. Εδώ πώς ήρθες? Σόγαμπρος ή έτσι βόλτα? Σόγαμπρος. Καλά το φαντάστηκα, Σόγαμπρος. Εσύ Παναγιώτη? Εγώ είμαι βέβαια από τη Φθουρία. Καλαμάτα, από τη Φθουρία. Συγχαρητήρια στους διοργανωτές εδώ πέρα που διοργανώνουν αυτή την εκδήλωση. Περάσαμε πολύ ωραία και ελπίζω και του χρόνου να περάσουμε καλύτερα. Κάθε χρόνο και καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που και εσείς που συμβάλλετε να έρθετε εδώ πέρα να τιμήσετε το πανηγύρι. Τα χωριά μας τιμάνε μας, γιατί τα χωριά είναι πάνω απ' όλα. Ιδίως τα μικρά χωριά πρέπει να είναι πάνω απ' όλα. Και όπως λέγαμε πριν, δεν είναι μόνο η Μύκονο και η Σαντορίνη. Πρέπει να υποστηριχτούν όλα τα χωριά τα μικρά, γιατί έχει φύγει πολύ κόσμος και πολλοί κόσμος πρέπει να έρθει στα χωριά. Έτσι ακριβώς. Πρέπει να έρθουν στα χωριά, πολύ κόσμο. Να έρθετε και όταν έχει και γλέντια, να έρθετε 10 φορές εδώ πέρα. Γιατί κάθε χωριό έχει τη δικιά του όλα τα χωριά. Και η Αρκαδία έχει πολλά χωριά. Και αγαπώ πολύ την Αρκαδία. Φιλιά λοιπόν στην Αρκαδία, πάμε παρακάτω. Όχι σε μένα, όχι σε μένα. Όχι σε σένα. Ναι, στην πύρα μιλάω, για πες πώς θα βλέπεις τα πράγματα. Μια χαρά. Καλά. Μια χαρά. Εσύ σαν νέος άνθρωπος τώρα, έτσι. Σαν νέο παιδί. Σ' αρέσουν τα πανηγύρια, πιστεύεις ότι έτσι θα μαζέψουμε και κόσμο στα χωριά? Ξέρω εγώ, ναι, μπορεί. Από πού είσαι? Από Καλαμάτα. Γι' αυτό μου το πες άνετος. Καλαμάτα, κύριε, τι πιο ωραίο. Να σου πω εδώ πέρα, είδες έτσι σαν βόλτα ή έχεις φίλους? Με την οικογένειά μου αγάπη. Έχεις την μηνέα σου? Ναι. Να έχουν ρίζες από εδώ ή έτσι? Από εδώ είμαστε. Από εδώ? Ναι. Μια χαρά. Καλαμάτα forever. Ναι. Καλαμάτα forever. Λοιπόν, το όνομά σου? Έλενα. Έλενα, είσαι από εδώ? Από εδώ και από την Ανδρούσα. Μισή από εδώ, μισή από την Ανδρούσα. Α, μπράβο. Και μένεις δηλαδή Ανδρούσα? Μένω Καλαμάτα, γιατί δουλεύω και... Αλλά καταγωγή από εδώ, γιατί τιμάμε το χωριά μας. Ερχόμαστε συχνά. Βλέπω ότι οι νέοι της Καλαμάτας τιμάται αυτά τα χωριά.
Δηλαδή θέλω να πω ότι ενδιαφέρονται οι νέοι για τα χωριά, να περάσουν από τη μια ωραία, αλλά από την άλλη να είναι και κόσμο στα χωριά. Το δέντρο δεν χρειάζεται τη ρίζα του. Ναι, βέβαια. Και εμείς χρειαζόμαστε τα χωριά μας. Αυτά είναι ωραία πράγματα. Κουρνοπούλα φαγές. Έφαγα, εντάξει. Ναι, φαίνεται, ξεσκίστηκες, Χάρηκα πολύ πολύ. Πάμε παρακάτω. Δεν υπάρχει περίπτωση τώρα να μιλήσουμε γιατί δεν μπορεί. Για πες μου τώρα λοιπόν, αφού δεν μπορείς. Καταρχήν είναι φυσιογνωμία, έτσι. Σε είδα και λέω κάπου το ξέρω. Έχεις κάποια σχέση τηλεόραση, κάτι άλλο? Έπαιζα σε έργο, αλλά το έχω παρατήσει. Έχεις ωραία φυσιογνωμία, γράψεις ωραία στο φακό. Για πες μου, είσαι από εδώ Καλαμάτα? Καλαμάτα. Εδώ πέρα τώρα έχεις στα βόλτα? Για βόλτα είναι το χωριό μου. Τη γυναίκα. Γυναικοχώρη. Σόγαμπρος. Ναι. Να σου πω πώς φαίνεται το σημερινό πανηγύρι. Μια χαρά. Έρχομαι κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο είναι και μια χαρά. Ωραία. Στηρούμε τα έθιμα, όλα τα δρόμενα. Και το φαΐ το τιμήσαμε. Λιγάκι, όχι πολύ, γιατί δεν είμαι του φαγητού, είμαι του ποτού, όχι του φαγητού. Και εγώ λίγο, μην νομίζεις, 2-3 κιλά γουρνοπούλα. Σε βλέπω. Έτσι, στο χαλαρό, μέχρι να φάμε κάτι. Σε βλέπω. Χάρηκα πολύ. Να σε καλά. Βούρσο πατσά, δεν πετάμε καθόλου, πάμε. Τι πάτησες? Τι κάνεις, πώς είσαι? Μια χαρά. Είσαι από εδώ? Όχι. Από την Αρκαδία. Ωραία, Αρκαδία, εδώ δικιά μας είναι. Από πού, από την Αρκαδία? Χράνη Αρκαδίας. Από Χρανούς. Γορδινία πάνω είσαι εσύ. Ορεινή ευρωπαϊκή γορδινία, έτσι θα λένε. Σκληρή. Έτσι είναι η γορδινή. Έτσι, σκληρή είναι η γορδινή. Βέβαια κάτι με τους δρόμους υπάρχει θέμα, αλλά... Όχι γορδινία. Είναι Αρκαδία, πριν τη Μεγαλόπολη. Γορδινία είσαι ουσιαστικά. Αν ορεινή γορδινία είσαι. Μπράβο. Ωραία πράγματα. Να σου πω τώρα εδώ πέρα πώς βρέθηκες? Εδώ πέρα πώς βρέθηκες? Με την παρέα εδώ. Φίλοι. Φίλοι. Δίπλα είναι ο άντρας σου? Ναι. Ωραία. Δεν μπορώ να σε ρωτήσω πολλά γιατί είναι η γυναίκα μπροστά. Ό,τι θέλεις ρωτάμε, δεν τρέχει τίποτα. Οπότε θα κάτσουμε στα κλασικά. Πώς σου φάνηκε το πανηγύρι? Το πανηγύρι είναι πολύ καλό, έρχομαι κάθε χρόνο και εύχομαι να το κρατήσουν. Αυτό είναι η παράδοση. Η παράδοση είναι το κυριότερο πράγμα που μπορούμε να κρατήσουμε, η παράδοση. Είναι ωραίο το ότι έχουν και μερικά δρόμενα όπως το σαπούνι ή άλλες χρονιές που είχαν το αλώνισμα. Πάντοτε κάθε χρόνο κάτι έχουν. Αυτά πρέπει να τα κρατήσουμε, να τα είναι πόριο φαλμού. Αυτά μας τα μεταδώσανε οι παππούδες μας, οι γιαγιάδες μας και εμείς πρέπει να τα μεταδώσουμε στα παιδιά μας. Ό,τι μπορούμε να αφήσουμε στις νέες γενιές. Εσείς από εδώ? Εγώ είμαι από την Καλαμάτα, αλλά έρχομαι χρόνια. Μου αρέσει πολύ ο ταΐγετος και έχω γυρίσει σχεδόν όλο τον ταΐγετο. Και πώς έμπλεξες με Αρκαδιανή? Είδα τα μάτια της και από τότε που είδα τα μάτια της με κερδίσανε. Τα ακούει τώρα. Σε ερωτεύτηκε? Την έχω από 14 χρονών. Από 14 χρονών. Και τρελάθηκα. Παναγία μου, τι έρωτας είναι αυτός? Εντάξει, εμείς οι Αρκάδες έχουμε αυτή την ομορφιά, ρε παιδί μου. Κάτι έχετε τραβηχτικό. Έχουν και Καλαματιανοί έτσι το ωραίο το γλετζέδικο, μπράβο, ωραία. Θα πάμε και στην Αρκαδία να τραβήξουμε. Στην Αρκαδία έχουμε κάνει. Βέβαια, δεν το κρύβω ότι τώρα που έχουμε τον 7ο κύκλο από Σεπτέμβρη, ήδη έχουμε ξεκινήσει και κάνουμε γυρίσματα με τα Αρκαδία ορεινή. Έχουμε πάει πράσινο και συνεχίζουμε και πάμε προς τα εκεί. Λοιπόν, να είστε καλά. Να είστε καλά, να τη χαίρεσαι. Να κάνεις πάντα τέτοιες εκπομπές. Εγώ την παρακολουθώ την εκπομπή σου, γυρνάς όλα τα χωριά και είναι σημαντικό πολύ. Γιατί τα χωριά έχουν ερημώσει πλέον. Έχουν μείνει έρημα. Δυστυχώς και είναι διαματάκια. Πολύ λίγοι και είναι τα διαμάντια. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνεχίζουμε λοιπόν. Πήγαμε από την Αρκαδία και ήρθαμε εδώ πέρα, το όνομά σου? Από τη Μεσσηνία τώρα. Μεσσηνία, όλη Μεσσηνία εδώ είναι, για πες. Καλαμάτα, αλλά καταγωγή από Λακωνία. Όμως, μετά από αυτό το πανηγύρι που έρχομαι για δεύτερη φορά, θα μεταφέρω τα εκλογικά μου δικαιώματα στο Καρβέλι. Τελείωσε. Έτσι γεμίζουν τα χωριά. Αλλά δεν είσαι μόνος η γυναίκα σου? Η γυναίκα μου θα την κάνω, που είναι δίπλα μου, από τη Γερμανία και θα τη φέρω και αυτή στο Καρβέλι. Να κάνετε χαρτιά. Μπράβο. Πώς φεύγαν παλιά και πηγαίνανε εργαζόμενοι στη Γερμανία, τώρα θα τους τα πάρουμε πίσω όλα. Θα πάρουμε τη γυναίκα από τη Γερμανία, θα τη φέρουμε εδώ. Έτσι. Και θα βρούμε και δουλειά.
Μπορεί να από πρόβατα ξέρει να βόσκει. Να βόσκει πρόβατα ξέρει να αρμέγει. Θα μάθει. Οι Γερμανοί μαθαίνουν τα πάντα. Αυτό είναι. Και το κάνουν και τέλεια ό,τι κάνουν. Και το κάνουν τέλεια και οργανωμένα. Έτσι. Μιλάει ελληνικά. Γεια, έλα μην κρύβεσαι. Να σου πω μια ερώτηση κρίσεως. Θα έχεις ποτέ τα πρόβατα να τάξεις εδώ πέρα για δουλειά? Με πρόβατα. Κάτι άλλο. Με κτηνοτροφία με ζώα. Γιατί όχι. Αυτό είναι. Αυτό μπράβο, έτσι γιατί δεν θέλω. Θα φτιάχνεις και γάλα. Ορίστε. Και γάλα και γιαούρτι θα το φτιάχνετε. Βεβαίως. Είναι έτοιμη για το χωριό. Έτοιμη τώρα. Μην καθυστερείς στα χαρτιά. Όχι, τώρα ξεκινάω από Δευτέρα να κάνω αιτήσεις. Μπράβο. Και εκείνη ξεκινάει να κάνει το διαζύγιο σε λίγο. Η δικιά μου ξέρει από πρόβατα. Για να δούμε. Καπολάδι. Έχει ελαιοτριβείο. Περίμενε. Έχει ελαιοτριβείο, ξέρει. Έχει ελαιοτριβείο. Άρα ξέρει να σου βγάζει το λάδι. Σου βγάζει το λάδι, αλλά την αγαπάς παρόλα αυτά. Εσύ από πού είσαι καταρχήν? Από Μεσίνη. Μεσίνιο. Καλαμάτα με καταγωγή από εδώ το Καρβέλι. Ωραία, μπράβο. Φορτσάτο το βλέπω, διακρίνει έναν έρωτα στο βάθος και μου είπε ότι ξέρεις και από κτηνοτροφικά και τέτοια. Όχι καλέ, δεν ξέρω από κτηνοτροφικά, από καλό λάδι ξέρω μόνο. Καλό λάδι. Και το παράγουμε κιόλας. Έχουμε ελαιοτριβείο, οπότε ξέρω από καλό λάδι. Ξέρει από καλό λάδι, γι' αυτό σε προτίμησε βρε. Λέει να ένα ωραίο λάδι, κάτσε να του βγάλω το λάδι. Είσαι ικανοποιημένος, εντάξει? Είναι καλή γυναίκα. Καλή είναι. Τι άλλο να πεις? Το καταλαβαίνω. Είμαστε καλοταϊσμένοι. Έχω καλή πεθαρά γι' αυτό. Πού είναι η πεθερά? Ωραία γλύψιμο. Πεθερά. Πάνω την πεθερά. Λοιπόν, άλλο έρωτα υπάρχει μεγάλη πρίκα. Για πες μου λιγάκι εδώ πέρα για το γαμπρό σου. Εκτός την πλάκα είναι πολύ καλό παιδί. Καλό παιδί είναι. Δεν μας ακούει, μπορεί να λες ό,τι θες. Δεν πειράζει και να μας ακούει. Είναι καλό παιδί. Καλό παιδί. Πόσα χρόνια είναι παντρεμένη? 25. Αλλά και αυτό το έχουμε μεγαλώσει σχεδόν. Είχαν σχέση με την κόρη μου από τα 18. Το έχουμε μεγαλώσει. Μάλιστα. Και είναι Μεσίνιος, έτσι? Ναι, από τη Μεσίνη. Εντάξει, δίπλα, έτσι μια χαρά. Ωραία. Η κόρη εκτός από το ελαιοτριβείο ασχολείται με κάτι άλλο? Όχι. Γιατί κάτι είπε ο άντρας εκεί, λέει ξέρει και να αρμέγει και να κάνει. Κοροϊδεύει, δεν έχει καθόλου σχέση γι' αυτό. Μάλιστα. Και με την άλλη τη μελαχρινή που ήταν χθες το βράδυ. Μου ξέφυγε. Λοιπόν, τα καλύτερα είπε. Να είστε καλά. Πάμε παρακάτω. Να είστε καλά. Να βάλουμε και άλλες γυναίκες. Δίπλα μου έχω τη Γιώτα, η οποία Γιώτα έχει και μια καλή ιδιότητα θα λέγαμε, καθώς ο παππούς εδώ πέρα έχει αφήσει κάποιο έργο. Για πες μας. Έχω την τιμή να είμαι η εγγόνα του Παναγιώτη του Λίγουρη, ο οποίος έφτιαξε το εξοκλήσι εδώ του προφήτη Ηλία σαν τάμα. Ενώ ζω στην Αθήνα, χαίρομαι να κατεβαίνω στα πατρογονικά. Άρα έχεις γεννηθεί για Αθήνα? Όχι, Καλαμάτα έχω γεννηθεί. Και άλλη Καλαμάτα. Καλαμάτα. Αλλά μέσα Αθήνα. Μένω Αθήνα. Δουλεύω στην Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων. Αυτά είναι, μπράβο, σε έχουμε τα καλύτερα. Μακάρι να φέρεις εδώ τα χαρτιά σου, να μετακομίσεις εδώ μόνιμα. Στην Αθήνα. Τελείωσε η Αθήνα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Περίμενε. Ωραίος. Εντάξει. Το όνομά σου? Παναγιώτης. Παναγιώτη μου, είσαι μόνος ή έχεις έρθει με τις κοπελιές εδώ? Έχω έρθει με τις κοπελιές. Όλες? Και έλειπε ένα πράγμα. Και άλλοι έλειπε. Πόσους κι άρευε? Έλειπε ο Νικόλας. Αλλά ο Νικόλας μόλις ήρθε. Κάτσε, εγώ ρώτησα για τις κοπελιές και μου λες ναι, έχω έρθει με τις κοπελιές, αλλά μου λείπει ένα πράγμα ο Νικόλας. Αυτό καταλαβαίνεις πως ακούγεται. Οι κοπελιές έρχονται δεύτερες, πρώτα είναι οι φίλοι. Ναι, καλά. Ναι. Έτσι είναι. Ναι. Πού είναι ο Νικόλας? Νικόλα, για έλα εδώ Νικόλα. Έλα, σε θέλει ρε. Δεν αντέχει. Εδώ άφησε τις κοπελιές, λέει δεν με ενδιαφέρει. Τον Νικόλα θέλω. Έτσι, προσέχουμε και τις κοπελιές. Όλες μαζί. Ναι. Μάλιστα, ωραία. Το γλέντι είναι ωραίο. Είσαστε παρέα. Το γλέντι είναι ωραίο. Ωραίο. Έχουμε γουρνοπούλα. Έχουμε αρνί. Έχουμε σιρινό σουβλάκι. Έχουμε πατάτες, κοπελιές, μπύρες και φίλους. Πες μου εσύ τι λείπει. Ναι, λείπει, δεν μας είδες όμως πια πολλές κοπελιές στην δικιά σου. Αυτή εδώ μπροστά. Εδώ που κάνει αέρα. Ναι. Γιατί κάνει αέρα? Σε βλέπει που είσαι hot και έχει ανάψει. Και σε θέλετε, έχει ανάψει κοπέλα.
Λέει δεν αντέχω. Θα πάρει τώρα την καρέκλα, να την πετάξει κάτω και θα πέσει στα καλιά του. Θα το κάνουμε viral αυτό. Κάτσε, παραπήγε. Παραπήγε. Εντάξει, σιγά σιγά, θα τραβήξει καπαλά. Παραπάει. Κι άλλο. Όχι. Έσως κάνει ένα νόημα. Ας την εκεί την καρέκλα. Α, να έχει πάρει κάποιος χώρος. Προτιμάει τον Νικόλα. Εντάξει, τώρα τι να κάνουμε. Μια φωτογραφία εδώ με το φίλο. Εδώ λοιπόν θα κλείσουμε. Με αυτόν τον τρόπο θα κλείσουμε το σημερινό πανηγύρι, κουτσαβίτικο πανηγύρι, εδώ πέρα, σε αυτά τα δύο χωριά ανάμεσα, Λαδάς και Καρβέλη. Το γλέντι συνεχίζεται, την Κουρνοπούλα, τη σκίσαμε την Κουρνοπούλα. Πάει! Αυτό το γλέντι θα κρατήσει μέχρι το πρωί, παιδιά. Ξεκίνησε 12 η ώρα 11 το πρωί και θα πάει όσο βράδυ. Πολλά φιλιά από αυτό το υπέροχο χωριό που κρατάει ακόμα την παράδοση και όχι μόνο, καταφέρει και μαζεύει και κόσμο. Πολλά φιλάκια εδώ από το Κουτσαβίτικο Πανηγύρι 2026. Όλοι σας να τραγουδάτε, όλοι σας να τραγουδάτε, παλαμάκια να χτυπάτε. Εδώ είμαστε. Να κρατάει και το μικρόφωνο, πρέπει να κρατάει και το μικρόφωνο. Άντε, έλα πάμε. Λίγο. Δεν ξέρω, αλλά όπως να είναι, ό,τι να είναι. Έτσι, πάμε μαζί. Το μικρόφωνο. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαστε υπέροχοι. Καλά να περνάτε, φιλιά πολλά.